Βρισκόμαστε στο Β' Αρχαίο Θέατρο της Λάρισας. Ένα θέατρο 2.000 χρόνων. Μαζευτήκαμε σήμερα εδώ για να μοιραστούμε κάτι. Την εμπειρία μιας θεατρικής παράστασης. Αναρωτιόμαστε, τι θα μείνει στη μνήμη του καθενός μετά από αυτή τη συνάντηση. Θα φυλάγατε το πρόγραμμα της παράστασης για να τη θυμάστε. Θα βγάζετε μία φωτογραφία. Εγώ, που είμαι μέρος αυτής της παράστασης, τι θα διάλεγα να φυλάξω για να τη θυμάμαι. Γιατί έκρυψαν τα έργα του Σοφοκλή και του Εσχύλου, για να τα βρούμε εμείς σήμερα. Ναι, αλλά γιατί έκρυψαν αυτά και όχι άλλα. Γιατί έκρυψαν τις αρχαιότητες των ελληνικών μουσείων σε υπόγειες κρύπτες πριν μπουν οι Γερμανοί στην Ελλάδα το 1940. Η κυβέρνηση τότε πιστεύει από πολύ νωρίς πως οι δυνάμεις του άξονα θα επιτεθούν στην Ελλάδα. Με την κήρυξη του πολέμου, η αρχαιολογική υπηρεσία ενεργεί αστραπιαία για να προστατέψει τα αρχαία από τους βομβαρδισμούς, τις μάχες και τις ηλιασίες. Και αρχίζει η επιχείρηση απόκρυψης των αρχαίων στα μουσεία όλης της χώρας. Μέρα νύχτα δουλεύουν. Και όταν μπουν οι Γερμανοί στην Ελλάδα, βρίσκουν τα μουσεία όλης της χώρας άδεια. Αλλά τι είναι αυτά τα αγάλματα. Αν χανόταν ο κόσμος μας σήμερα, τι θα κρύβαμε. Πώς θα θέλαμε να μας θυμούνται. Εσείς, τι θα κρύβατε σε μια στιγμή μεγάλου κινδύνου. Θυμάμαι ξανά τέτοια ησυχία. Σαν να είναι υγεία κατοίκη, πολύ ακατοίκη. Ούτε να σύρσει. Ένα τρίξι. Λίγο τα αναγραίει σε παλιές εφημερίδες. 14 Δεκεμβρίου 1940, τα γενέθλιά σου. Βρήκα κάτι καραμέλες κουτί. Όλοι περπατούν στις μύτες των ποδιών τους. Μπαίνουν, βγαίνουν και άλλα κυβότια. Τοποθετώ αυτά τα κορίτσια μέσα. Χαζεύω τα φορέματα της μετάλλης. Τα καπέλα τους που μοιάζουν εκεί μέσα. Ξεχνέμαι. Οι αρχαιολόγος που κάνει νοήματα απελπισμένα να βιαστώ. Δουλεύω στα υπόγεια του αρχαιολογικού μουσείου. Στα υπόγεια του αρχαιολογικού μουσείου. Κρύο αβάστακτο. Ένα κορίτσι από την Τανάδα. Το σώμα τους, λες, και πάγωσε σε μια κορυφτική φύση. Τη λίγον εύκολα, μπορεί με το παραμικρό να σημάσω. Η απόκρυψη, πρέπει να γίνει γρήγορα, προσεκτικά. Παραδίπλα τοποθετούν τα γάλματα σε ορίγματα, σαν ανθρώπους σε διαδήλωση. Φέρνουν στεγνιά μου από όλες τις παραλίες της Αττικής μέσα στη νύχτα και τη ρίχνουν πάνω στα γάλματα. Ένα όριγμα θα σκεπαστεί με πλάκα τσιμέντου. Από την αγωνία για τους κινδύνους του γυρισμού του Χρήστου από τη Μύκονο.
έτρεξα αμέσως στην Πατησία. Υπήρχε μεγάλη αναστάτωση σε όλα τα μουσεία. Εθνικό Αρχαιολογικό, Μουσείο Ακροπόλεως, Μουσείο Πειραιά, Βυζαντινό Μουσείο, Μουσείο Κεραμικού, Μουσείο Πειραιός, Μουσείο Δελφών, Μουσείο Κορίνθου, Μουσείο Κακίδος, Μουσείο Θηβών, Μουσείο Σπάρτης, Μουσείο Τεγέας. Αρχίζει ο ενταφιασμός των θησαυρών. Μουσείο Βόλου, Μουσείο Κερκύρας, Μουσείο Κεφαλινίας, Μουσείο Ρεθύμνου, Μουσείο Θεσσαλονίκης, Μουσείο Ολυμπίας. Άγαλμα εργών του πραξιτέλους ενισχύθη κατά τα έθρα στα αυτού σημεία και ειδικότερον από του μέσου των μυρών μέχρι της πλήθου συμπεριλαμβανομένης, δεδομένου ότι το μέρος τούτο του αγάλματος είναι κατά το πλήστον εκ κύψου, τσιμεντοπονιάματος υπό την ειδική επίβλεψη του Μιχαηλιτών. Επικολούθησε ειδικός κυβωτισμός, επικριόμενος κυρίως δια τη διατήρηση της τυπνότητος του αγάλματος, κατάλληλος για πάσα μεταφορά. Έμπροσθε του βάθου του αγάλματος, εξεσκάφη τάφρος βάθους 4 μέτρων, επεκταθήσα και κάτωθη της υπαρχούσης τοπού συνδέσεως, περαιτέρω δε μέχρι της υπαρχούσης παλαιάς θεμελιώσεως του κυρίου. Εντός της τάφρου τάφτης κατεβιβάστη το κυβότιον και μετατοπίστη κάτωθη της ρυθίσης δομού. Δουλεύουμε μέρα νύχτα. Στην Αλβανία πολεμούν. Στις οδηγίες για την προστασία των αρχαίων διαβάζουμε. Αφού περιβάλλετε τα γάλματα με ένα ξύλινο ικρίωμα... Να τα καλύψετε με γεώσακους. Να τα καλύψετε με γεώσακους. Η δουλειά συνεχίζεται μέρα νύχτα. Πιο αποτελεσματική ήταν η κατάχωση των αγαλμάτων εντός του δαπέδου της αίθουσας ή στην αυλή του μουσείου ή σε περιφραγμένες αυλές και υπόγεια δημοσίων κτηρίων. Τοποθετούμε τα αγάλματα στο πυθμένα του ορίγματος που είναι επενδυμένος με οπλισμένο σκυρόδεμα σε οριζόντια θέση. Σε οριζόντια θέση. Σαν νεκρό σώμα. Τα καλύπτουμε με αδρανή υλικά και σφραγίζουμε το όριγμα με πλάκα τσιμέντου. Στην Αλβανία ο πόλεμος αγριεύει κάθε μέρα. Πώς κατόρθωσε ο Χρήστος να φτάσει στο Πειραιά με ένα μικρό πλεούμενο, είναι ένα θαύμα. Κάθε πρωί, πριν να δεις η σελήνη, συγκεντρωνόμαστε στα μουσεία. Τα μεγαλύτερα γλυπτά παρατάσσονται όρθια σε βαθιά ορίγματα. Για να κατέβουν σε αυτό το βάθος χρησιμοποιούμε αυτοσχέδιους ξύλινους γερανούς. Σαν ομαδική τάφη τα ορίγματα συγκεντρώνουν ένα σαστισμένο πλήθος μορφών. Αφού άδειασαν οι προθήκες, μαζευτήκαμε στα υπόγεια. Εκεί μας βοηθούσαν οι φύλακες και κάποιες από τις γυναίκες τους που περιτύλιγαν και αυτές κάποια από τα πιο πολύτιμα αρχαία. Όλα. Όλα γύρισαν στη γη. Εκεί που ήταν πάντα. Όταν ανοίχτηκα τα κυπότια, κανένα χρυσό αντικείμενο, καμία πολύτιμη πέτρα δεν έλειπε. Παρόλη την φτώχεια, παρόλη την πείνα. Αυτοί είναι οι αφανείς ήρωες. Εδώ είναι οι οδηγίες της απόκρυψης. Χάρτες, κατόψεις, κρυψώνες. Πάρτε από ένα άγαλμα και κρύψτε το. Πάρτε από ένα άγαλμα και κρύψτε το. Όταν περάσει ο κίνδυνος ξεθάψτε το. Φέρτε το πάλι στα μουσεία. Διακοπτούμε κυρίες και κύριοι το πρόγραμμά μας γιατί είναι δύσκολη δυστυχώς η κατάσταση. Breaking news, we hear newswire that there have been reports of an explosion. Πάρτε όλοι από ένα άγαλμα και κρύψτε το.
σε διάφορες χώρες. Θα γίνει δίκαιη η μοιρασιά. Μάχη βέβαια, αλλά τα γάλματα θα έχουν γυρίσει στα μουσεία. Αυτό μετράει. Πού το ξέρεις? Κάτι ξέρω κι εγώ από κρίση άνθρωπος.
εξουσία. Εγώ ανήκω στον εαυτό μου. Είμαι εδώ γιατί το θέλω. Αν ήθελα να φύγω θα μπορούσα, αλλά δεν θέλω. Μου αρέσει να έρχεστε και να με βλέπετε. Νομίζετε πως στέκεστε μπροστά σε κάτι άψυχο. Λες και ξέρετε τι είναι ψυχή. Νομίζετε πως βρίσκεστε μπροστά σε ένα αντικείμενο. Γι' αυτό είστε αληθινοί, δεν προσποιείστε, το βλέπω. Βλέπω στα μάτια σας τη θλίψη, τη θέρμη, την ηρεμία, την αγανάκτηση, το κενό, το κενό, το κενό. Κάποιοι από εσάς φέρνετε μαζί και τα παιδιά σας. Εγώ δεν θα ήθελα να έχω παιδιά, ευτυχώς η κοιλιά μου είναι πέτρα. Έχω εσάς που έρχεστε και με βλέπετε και σας βλέπω. Αυτό μου φτάνει. Αγαλμάτιο, κόρης από την Ελευσίνα, αριθμός καταλόγου 26 κινδυνεύει. Αναθηματικός κούρος 50 περιμένει. Μαρμάρινο άγαλμα σφίγγας 28 περιμένει. Μαρμάρινο πλητοδρόμου 19-59 περιμένει. Επιτύμβιο μαρμάρινο φρασίκιας 48-89 περιμένει. Επιτύμβια στήλη φρασίκιας, αριθμός καταλόγου 8-31 περιμένει. Επιτύμβια στήλη πυρονόης 37-90. Κεφαλή χάτινου αγάλματος 46-08. Θράψμα αττικού μελανόμορφου δίνου του Σοφίλου από το παλαιό κάστρο Φαρσάλων 15-4-99. Αττικός μελανόμορφος αμφορέας του Ζωγράφου του Νέσου 1002. Τριφυλό στο Μινοχώρι με γραμμική διακόσμηση 192. Το χρυσό σφραγιστικό δαχτυλίδι του Θησέα 19-356. Κούρος του Σουνίου 27-20. Πύλινο γυναικείο ειδόλιο θρυνοδός 19-356. Κούρος του Αριστοδίκου 39-38. Κούρος Κρίσος 38-51. Περιμένει. Ο κούρος αυτός είχε φυγαδευτεί στο Παρίσι και τον επέστρεψαν με αντάλλαγμα την αθώωση του κλέφτη. Αθήνα του Βαρβακίου 4-38. Χάλκινο άγαλμα εφήγω αθλητή από το Μαραθώνα. Ο Ποσειδώνας του Αρτεμισίου. Περιμένει. 11 Νοεμβρίου 1940. Για την προστασία των αρχαίων των διαφόρων μουσείων από τους αναέριους κινδύνους, τα ογκώδη και μη μετακινήσιμα θα προστατευτούν δια της περικαλύψεως διαγυροσάκων. Τελικά, τα θάψαμε κάτω από το πάτωμα της αίθουσας. Τα πύλινα και τα χάλκινα τα τυλίξαμε με πισόχαρτο ή καιρόχαρτο και τα βάλαμε σε κυβότια. Είσαι σίγουρος πως είναι το αυθεντικό? Τι ψεύτικο θα μας έδιναν! Ξέρεις πόσα αντίγραφα έχουν αυτό το κούρο στην αποθήκη? Και ολολόγια, σαν να τα έκανε ο ίδιος γλύπτης. Το δικό μας είναι το αληθινό. Πού το ξέρεις, σου δώσαμε στο ποινικό μνησιότητας. Ή θα μας έβαζαν να θάψουμε ένα ψεύτικο άγαλμα? Ναι, αμέ. Για να τους κοροϊδέψουν. Να σκάβουν και να βγάζουν συνέχεια το ίδιο άγαλμα. Όχι, όχι. Το δικό μας είναι το αληθινό. Εσύ που το ξέρεις. Το ξέρω, σου λέω. Τα πάντα είναι πλασά στις μέρες μας. Όλα μαϊμού είναι. Και αυτός ο κούρος ψεύτικος είναι. Τον αληθινό τον έχουμε πάρει. Τι! Η εξωγήινη! Οι συλλέκτες! Εσύ πας σε ένα μουσείο και νομίζεις πως όλα είναι αληθινά. Έλα όμως που δεν είναι. Όλα ψεύτικα είναι, πιστά αντίγραφα του εαυτού τους. Και αυτός ο κούρος μαϊμού είναι. Και τότε γιατί μας βάζουν και τα θάβουνε? Γιατί λέει πως ακόμα και τα αντίγραφα μας συνδέουν με την ιστορία. Ωραία! Δεν μπορούμε να φτιάξουμε καινούργια αντίγραφα. Λένε επίσης πως θα πάρουν όλο το μάρμαρο που υπάρχει. Τα μαθήματα γλυπτικής θα τα απαγορεύσουν και τους γλύπτες θα τους κλείσουν φυλακή. Εκτός από τους μοντέρνους, αυτοί δεν αποτελούν κίνδυνο για κανένα. Ωραίες είναι οι ιστορίες συνωμοσίας. Ωραία, χωρίς ιστορία είμαστε ζυζάνια που μπορούν να μας ξεριζώσουν. Έλα μωρέ, μη σκάς. Σιγά τώρα, θα φυτρώσουμε αλλού. Πώς? Έλα μέσα, έλα μέσα. Εγώ λέω να μην το θάψουμε. Μαϊμού είναι. Και ένα στο εκατομμύριο είναι αληθινό. Δεν είναι. Α, είναι. Δεν είναι. Είναι. Δεν είναι. Είναι, είναι, είναι. Κοίτα, κοίτα. Είναι το μόνο που έχει πουλί. Από τα άλλα το έχουν κόψει. Πού το έχω? Στο Βατικανό. Υπάρχει, λένε εκεί πέρα, ένα δωμάτιο όλο κόκκινο βελούδο.
Εκεί μέσα μαζεύουν τα μαρμάρινα, πέι. Από φρικτό να σου το κόβουνε. Μα είσαι άγαρμα, δεν είναι τόσο φρικτό. Τι ποιος θέλουν. Οι παπάδες. Παπάδες. Λένε πως για κάθε πολύ που πηγαίνανε, ο Πάπας τους αφαιρούσε και από μία αμαρτία. Εγώ νομίζω ότι αυτά τα λένε για να κοροδέψουν τον Πάπα. Και στην τελική να σου πω κάτι. Αυτοί οι γλύπτες που κολλάνε τα χέρια και τα πόδια που λείπουν από τα αγάλματα, θα μπορούσαν να κολλήσουν και ένα πέος. Δεν ξέρω το ακριβές μέγεθος. Ας πάρουν το μέσο όρο. Και ποιος είναι ο μέσος όρος. Θα σε γελάσω. Πάντως, να σου πω κάτι. Εμένα δύο πράγματα μου αρέσουν σε αυτόν τον κουρό. Που είναι άσπρος και που έχει πουλί. Σου αρέσει το γυμνό, ε! Κυρίως το γυναικείο. Έλα, μωρέ, σιγά τώρα. Άντρες, γυναίκες, γυμνοί ερχόμαστε όλοι στον κόσμο. Και αυτό τι σημαίνει δηλαδή, ότι πρέπει να κυκλοφορούμε και γυμνοί. Δεν ξέρω. Πάντως από σένα που η γυναίκα σου δουλεύει στο θέατρο, περίμενα άλλα. Ξέρεις τι μου είπε. Τι? Ότι στις φετινές παραστάσεις, τουλάχιστον ένας άνδρας ηθοποιός βγάζει τα ρούχα του χωρίς να υπάρχει λόγος. Και γιατί να το κάνει αυτό? Δεν ξέρω. Αρέσει στους θεατές. Και δεν μου λες, η γυναίκα σου, τι λέει ως ειδικός. Διασκεδάζει. Καλά. Αυτοί δεν φοβούνται μήπως τους βγάλουν καμιά φωτογραφία γυμνούς και την ανεβάσουν στα social. Και εκεί θα μείνουν για πάντα γυμνοί. Και θα θεωρείται και υψηλή τέχνη, σαν αυτόν τον κούρο. Και αν ποτέ έρθει η συντέλεια του κόσμου, αυτός ο ηθοποιός μπορεί να μείνει γνωστός στην ιστορία ο Σονίκ της Αμοθράκης. Αν έρθει η συντέλεια του κόσμου, οποιαδήποτε φωτογραφία θα είναι ανεκτήμητη. Βγάζεις καλές φωτογραφίες στο κινητό σου. Μου πεις ότι θα βγάλεις τα ρούχα σου, θα πέσεις στο λάκκο με το άγαλμα. Έλα, τελείωνε, δεν θέλω να σε δω γυμνοβραδιάτικα. Γυμνώ τις άλλες ώρες. Ούτε τις άλλες ώρες. Τελείωνε, μωρέ, σου λέω. Θα περάσει κανένας, θα έχεις παίξει τελείως. Ποιος θα περάσει, μωρέ, ποιος θα περάσει. Εδώ δεν είναι θέατρο. Εγώ δεν είμαι ηθοποιός. Είμαστε μόνο εγώ και εσύ. Δεν έχεις ξαναδεί άντρα γυμνό. Δεν τον έχω φωτογραφίσει κιόλας. Εμένα λοιπόν η ευκαιρία. Τελείωνε, φορά τα ρούχα σου, δεν θα το ξαναπώ. Δεν θες να περάσεις στην αιωνιότητα. Τίποτα δεν θα μείνει στην αιωνιότητα. Ούτε καν αυτός ο κούρος. Περίμενε. Τουλάχιστον να βγάλουμε μια φωτογραφία μαζί του πριν το θάψουμε. Με τα ρούχα. Thank you.
είναι σε αυτό? Στον κήπο. Στον κήπο μου. Χρειάζεται ενεργειακό καθαρισμό. Τώρα αμέσως. Είναι τόσο επικίνδυνη. Βεβαίως. Δημοκρατία. Φιλοσοφία. Όταν ξυπνήσουν τα αγάλματα, τα φυτά θα έχουν πεθάνει. Όλα! Και πώς θα αναπνέουμε? Ένα άγαλμα δεν αναπνέει ποτέ. Όταν ξυπνήσουν τα αγάλματα, τα ζώα θα έχουν πεθάνει. Και τι θα τρώμε? Ένα άγαλμα δεν τρώει ποτέ. Και τι κάνουμε? Πάρει. Όταν ξυπνήσουν τα αγάλματα, η γη δεν θα υπάρχει. Δεν θα υπάρχει! Σκούρα τα πράγματα! Γιατί? Τυπώ! Αφήστε! Μην μου πείτε! Έχω δει δεκάδες ταινίες καταστροφής. Πολλές! Πολλές! Οι άνθρωποι καταστρέφουν τον πλανήτη. Μόλις! Πυρηνικά! Επιδημίες! Εξωγή! Πόλεμοι! Τσουνάμι! Στο μέλλον, όχι τώρα κοντά. Αυτά δεν θα τα ζήσουμε εμείς, ούτε τα παιδιά μας, ούτε και τα παιδιά των παιδιών μας. Έγινε παιδιά. Όχι ακόμα. Το ξέρα. Αλλά έχω μια απορία. Μήπως ξέρετε πώς θα ξυπνήσουν τα αγάλματα? Μην πείτε. Το έχω δει και αυτό. Όπως όταν κοιμούνται οι αστροναύτες στα τέλειωτα ταξίδια τους μέσα σε κάψουλες και μένουν στην ίδια ηλικία για χρόνια. Να, αυτό εδώ είναι το περίβλημα. Κάτι σαν κάψουλα που μέσα υπάρχει κάτι άλλο που τώρα κοιμάται, Ένα κεφάλι χωρίς το σώμα, πώς θα ξυπνήσει? Όταν ξυπνήσουν τα αγάλματα θα δούνε το σύμπαν. Τι θα γίνει? Το σύμπαν θα τα κοιτάξει και αυτό. Τι είναι το σύμπαν και έχει μάτια? Μια γάτα. Εγώ δεν θα σε θάψω μέσα στη γη. Θα σε πάρω μαζί μου. Θα σε κρύψω στο σπίτι μου. Να μου κρατάς παρέα. Να πίνουμε μαζί καφέ το πρωί. Άντες μαλλί φοβέτες με μαρμελάδα. Θα με βοηθάς τι ρούχα να διαλέξω να βάλω, έτσι? Κι εγώ, όταν θα φεύγω για δουλειά, θα σου αφήνω πάντα την τηλεόραση ανοιχτή. Να ξεκουράζεις, να χαλαρώνεις. Κι όταν θα γυρίζω, όλο και κάτι θα σου έχω αγοράσει. Ένα μπουφάν, ένα καπέλο, ένα σημαίνιο σταυρουδάκι. Θα σου διαβάζω. Θα βλέπουμε ταινίες. Θα σου λέω τα νέα μου. Για το πώς ήταν η ζωή μου πριν σε γνωρίσω. Θα σου πω για τους γονείς μου, για τους μεγάλους μου έρωτες. Κανένας δεν συγκρίνεται μαζί σου. Τα βράδια θα σε παίρνω αγκαλιά, εξαπλώνω στο κρεβάτι και θα κοιμόμαστε μαζί, αγκαλιά. Τα πόδια σου είναι πάντα κρύα. Θα τα ζεσταίνω με τα δικά μου. Και μετά
μαζί σου δεν φοβάμαι ποτέ. Δεν φοβάμαι ποτέ καμία αρρώστια, κανένα ιό. Γιατί εσύ δεν θα αρρωστήσεις ποτέ. Μαζί σου είμαι ήσυχη. Μαζί σου δεν κινδυνεύω. Μαζί σου είμαι ήσυχη. Μαζί σου δεν κινδυνεύω, είμαι ήσυχη. Είμαι ήσυχη μαζί σου. Πάμε στο σπίτι μας. Πάμε. Μουσική! Ακόμη πάνω μου είσαι.
φύγανε από τη χώρα στα αρχαία της. Σήμερα, τώρα. Πάρτε από ένα άγαλμα και κρύψτε το. Πάρτε από ένα άγαλμα και κρύψτε το. Πάρτε από ένα άγαλμα και κρύψτε το. Τι θα πούμε εμείς γι' αυτό! Πού, μέσα στη γη! Ναι. Και ποιος θα μας ρίξει χώμα! Το άγαλμα! Πώς! Θα του το ζητήσουμε! Τα γάλματα είναι ευγενικά! Δεν θα πεθάνουμε! Προσωρινά! Τι προσωρινά, αφού δεν θα αναπνέουμε! Θα υπάρχουμε όμως! Θα λιώσουμε, θα μας φάνε τα σκουλίκια! Θα μας κάνουν μάλλον! Δεν θέλω να πεθάνω! Δες το σαν μια αλλαγή! Το δέρμα θα λιώσει! Τη θέση του θα πάρει το μάρμαρο! Θες να γίνουμε δυο γάλματα σαν αυτό! Έτσι γίνονται τα γάλματα! Πώς νόμιζες? Ποιος θα μπορούσε να φτιάξει τόσο τέλεια ένα ανθρώπινο σώμα? Μόνο με ένα κομμάτι μάρμαρο και ένα καλέμι. Λοιπόν, τι θες να γίνουμε? Αγάλματα. Ναι. Ποιας περίοδου? Της περίοδου της φθοράς. Του τέλους του κόσμου που γνωρίζουμε. Θα έχουμε καρδιά. Θα τα καταλαβαίνουμε όλοι. Και πόσο καιρό θα πάρει αυτή η μετάλλαξη? Μπορεί και αιώνες. Θα είμαστε μαζί. Ναι. Γυρίζουν στη γη, εκεί που ήταν πάντα,
Από κάτω κρύβεται το νεκρό σου. Με το σταυρό θα είναι σαν ο χριστιανισμός να επικράτησε τις αρχαιότητες. Αυτό δεν έγινε. Άλλο το πάμε έτσι, να βάλουμε από πάνω μια πιστωτική κάρτα. Είναι προσβολή να βάλουμε σταυρό. Ποιος θα προσβληθεί το άγαλμα. Να φυτέψουμε ένα δέντρο. Έτριες. Οι ρίζες του θα μπουν βαθιά μέσα στη γη και θα το σκεπάσουν, θα το προστατέψουν. Θα το καταστρέψουν. Όχι. Θα το γονιμοποιήσουν. Φαντάζεσαι, αντί για φύλλα, να βγάζει αγαλματάκια. Μια καλματιά! Ναι, θα τρελαθεί όλο τον κόσμο! Χριστιανοί, φυτολόγοι, αρχαιολόγοι! Μια καλματιά! Τι δέντρο θες να με? Θέλω ένα δέντρο από σίκο! Σίκια! Ναι! Και αντί για σίκα θα βγάζει κούρους και κόρες! Και εδώ πάνω στο οργάνο θα βάλουμε αυτό το πώς το λένε μωρά το φύλλο. Κι! Στη σκιά του θα γονιμοποιούνται μωρά! Η πρώτη αγκαλματιά του πλανήτη! Α, μια καινούργια επιστήμη! Η αρχαιοφυτολογία! Ποιος μας λέει ότι τα αγάλματα δεν ήταν πριν δέντρα! Thank you.
θάψουμε και αυτό κάτω από τη γη. Να το βάλουμε δίπλα στο άγαλμα. Το άγαλμα είναι πολύτιμο. Αξίζει όσο χιλιάδες ποδήλατα. Αυτό δεν είναι σαν τα άλλα. Σε τι διαφέρει? Μου το έκανε δώρο ο παππούς. Ωραία, τώρα μεγάλωσες. Χρειάζεσαι ένα μεγαλύτερο. Θα το δώσουμε σε ένα παιδί που δεν έχει και θα πάρεις καινούργιο. Το ποδήλατό μου δεν το δίνω σε κανέναν. Είναι δικό μου. Μου το έκανε δώρο ο παππούς. Με δικά του χρήματα. Δεν μου το πήρες εσύ. Είναι δικό μου, δεν το χαρίζω. Καλά. Είναι δικό σου. Ωραία. Και προτιμάς να το θάψουμε από το να το δώσεις σε ένα άλλο παιδί? Θέλω να το θάψεις δίπλα στο άγαλμα. Αν πιαστεί μέσα στη γη να κάνει λίγο ποδήλατο, ε! Το άγαλμα! Κανένας δεν κάνει ποδήλατο με το ποδήλατό μου, ακούς! Κανένας! Ηρέμησε, ηρέμησε! Τα άγαλματα δεν κάνουν ποδήλατο! Τα άγαλματα είναι... Αγάλματα, το ξέρω! Αλλά κανένας δεν ακουμπάει το ποδήλατό μου, αν δεν του δώσω πρώτα εγώ την άδεια! Αυτά τα ποδήλατα μου το έκανε δώρο ο παππούς! Ξέρω, παππούς! Θέλω να το θάψεις ένα μέτρο μακριά. Να μην μπορεί το άγαλμα να το ακουμπήσει. Δεν μπορώ να το θάψω, δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί δεν γίνεται? Αυτό το άγαλμα είναι μεγάλης αξίας. Το θάβουμε εδώ για να μην το βρουν. Και αυτό το ποδήλατο είναι μεγάλης αξίας. Μιέρα, το άγαλμα είναι μεγαλύτερη. Μετά από χρόνια, όταν θα μεγαλώσεις, θα έρθεις εδώ. Σε αυτό το σημείο και θα το ξεθάψεις. Τι, μόνη μου? Αν ζω θα έρθουμε μαζί. Θα το ξεθάψουμε και θα το πάμε πίσω στο μουσείο. Πότε? Στο μέλλον, μετά από χρόνια. Όταν δεν θα υπάρχουν προβλήματα. Τότε θα δεις γιατί είναι σημαντικό που το κρύβουμε εδώ. Εγώ θέλω να το κρύψω. Γιατί δεν θα το κρύψεις? Υπάρχει κανείς που θέλει να στο πάρει? Αυτοί. Ποιοι είναι αυτοί? Αυτοί που θέλουν να πάρουν και το άγαλμα. Ρε χάζι, αυτό δεν είναι πολύτιμο. Δεν έχει καμία αξία για αυτούς. Ναι, αλλά έχει για μένα. Όταν καταλάβω πως για μένα είναι πολύτιμο, θα θέλει να το πάρει. Σε αυτό έμαθα ποδήλατο. Ο παππούς μου έμαθε. Με πήγαινε κάθε απόγευμα στο πάρκο και μου μάθαινε. Ανέβαινε ο ίδιος να μου δείξει ένας μεγάλος παππούς σε ένα μικρό ποδήλατο. Αυτό δεν είναι ποδήλατο. Αυτό είναι ο παππούς. Αυτό είναι ένα ποδήλατο που σου αγόρασε ο παππούς. Δεν θα ξαναζητήσω τίποτα. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Εντάξει. Εντάξει. Ναι. Και δεν με πειράζει να κουμπάει το άγαλμα. Εγώ και ο παππούς μας δίνουμε την άδεια. Σε μια κατάσταση κινδύνου. Εσύ τι θα έπαιρνες μαζί σου? Σε μια κατάσταση κινδύνου, εγώ θα έπαιρνα μαζί μου το κινητό μου τηλέφωνο. Σε μια κατάσταση κινδύνου, εγώ θα έπαιρνα μαζί μου νερό. Εγώ θα έθαβα τον αγαπημένο μουσικό μου δίσκο. Εγώ τη μύτη του κλόου. Σε μια κατάσταση μεγάλου κινδύνου δεν θα έθαβα τίποτα. Το σημειωματάριο του χορού μου. Φωτογραφίες της οικογένειάς μου. Εγώ σε μια κατάσταση κινδύνου θα έπαιρνα τα φάρμακα. Ένας φίλος μου ζήτησε να θάψω αυτό. Εσείς τι θα παίρνατε μαζί σας? Αν χανόταν ο κόσμος μας, τι θα κρύβαμε? Σε μια κατάσταση μεγάλου κινδύνου, τι θα σώζαμε για το μέλλον? Αγαλμάτιο! Κόρης από την Ελευσίνα, αριθμός καταλόγου 26, κινδυνεύει. Αναθυματικός κούρος 50, κινδυνεύει. Μαρμάρινο άγαλμα σφίγγας 28, κινδυνεύει. Μαρμάρινο ανάγλυφο πλητοδρόμου 19-59, κινδυνεύει. Επιτίμιο μαρμάρινο φρασίκλειας 48-89, κινδυνεύει. Επιτύπια στήλη φρασίκλειας, αριθμός καταλόγου, 831, κινδυνεύει. Επιτύπια στήλη φιλονόης, κινδυνεύει. Θράψμα, ματικούμενα νόμορφου δίνου του Σοφίλου, από το παλαιό καστροφα...
Βαρσάνο 15499 κινδυνεύει. Αττικός μεγαλόμορφος αγορέας του ζωγράφου, του Νέσου, 1002. Κινδυνεύει. Τρυφλός του Μινοχώ εμπεριόντιχε 2192. Το χρυσό σου μεγιστικό δαχτυλίδι του Θησέα, 1936. Μόνος του Σουνίου 27-20. Ξέρουμε
πλανήτης Γη. Είναι ο μοναδικός πλανήτης με αγάλματα σε ολόκληρο το σύμπαν. Καλά τίποτα δεν σου έμαθαν στο σχολείο. Όλος ο πλανήτης. Δεν ξέρω. Πάντως φαίνεται πως προσγειωθήκαμε σε πηγή αγαλμάτων. Ναι, σου λέω, το είδαμε τα ίδια στα μάτια. Εσύ εδώ θα μείνεις.
Βαρκελόνη. Πρίστινα. Βαρκελόνη. Πρίστινα. Βαρκελόνη. Πρίστινα. Πρίστινα. Πρέπει να σταματάμε το σκάψιμο, λέω εγώ. Γιατί. Θα το πουλήσουμε, μόνο. Τι λέμε τόση ώρα. Σε ποιο. Στο Γάλλο. Σε ποιο Γάλλο. Ήρθε ένας Γάλλος και με βρήκε. Και του είπες τίποτα. Του έδειξε τη φωτογραφία μας. Και αυτός τι είπε. Ότι θα μας δώσει, λέει, 100 στο χέρι. Πριν είπες 150. Ωραία, εντάξει, εντάξει, θα πας αρέψω να φτάσουμε σε 150. Πρέπει να κάνεις αν προτάρεις. Θα σε μπροστά τα πες το κρίμα, Δεν πάω να σε ρίξω. Και αυτός τι το θέλει, να το βάλει στο σαλόνι του. Όχι. Δεν είναι τέτοιος. Θα το πουλήσει. Λεφτά ρε θέλει κι αυτός όπως όλοι μας. Breaking news again from the Peer Newswire that there's been a report on an ex. Thank you.
αλλάξουν. Εμείς ή οι άλλοι. Δεν ξέρω. Μπερδεύτηκα. Πάντως η διαταγή είναι να θάψουν την Ακρόπολη. Θα την ξεριζώσουν από το βράχο, θα την κόψουν σε κομμάτια και θα τη μοιράσουν στους κατοίκους της πόλης. Και εκείνοι θα δώσουν το κομμάτι της Ακρόπολης που τους έδωσαν όπου θέλουν. Και σε πόσα κομμάτια θα την κόψουν? Τουλάχιστον σε 10.000. Και σε ποιους θα τα δώσουν? Στους χρονολογικά ενήμερους. Σε ποιους? Hello! Σε αυτούς που πληρώνουν. Έφτασε και η ώρα της Ακρόπολης. Δεν θα φτάνε. Μια Ακρόπολη θα μένει κάτω από τη γη. Και να δεις μετά που θα ζητήσουν να θάψουν και τον Όλυμπο. Πώς θάβεις ένα βουνό μέσα στη γη? Μαζί με τους θεούς. Και μετά θα ζητήσουν να θάψουν και τη μυθολογία μας. Ναι, ας την πάρουν. Να πάρω το Δία, την Αφροδίτη, τον Απόλλωνα. Θα τα πάρουν όλα. Έφτασε και η σειρά μας να θαυτούμε κάτω από τη γη να τελειώνουμε. Τι κάνεις εκεί, στρατιώτη, μη. Όχι, στρατιώτη, σε παρακαλώ. Μη μ' αφήνεις μόνη μου. Στρατιώτη, σήκω. Μη μ' αφήνεις μόνη μου, σε παρακαλώ. Σήκω. Έλα, σήκω. Στρατιώτη, σήκω. Κανονικά πρέπει να του δώσω το φιλί της ζωής, αλλά δεν επιτρέπεται. Θα τους θάψουν. Πώς θα τους θάψουν? Ένα. Θα κάνουν ένα νομαδικά λαγλάκο. Τι σε νοιάζει, αφού αυτοί έχουν ήδη γίνει αγάλματα. Ναι, δεν μιλούν, αλλά πώς είσαι σίγουρος ότι είναι αγάλματα? Να σκέφτεται άραγε. Αν ήταν άνθρωπος θα μας έλεγε. Είναι σαν άνθρωπος. Κοίτα, μην της μιλάς. Εσείς εκεί! Δεν χρειάζεται να κάνετε και πολλά. Απλώς να παριστάνετε το άγαλμα. Μόνο όταν μπαίνεις στη θέση ενός αγάλματος μπορείς να καταλάβεις. Τι να καταλάβεις? Τους νεκρούς. Ότι θαύτηκε. Όλα τα άλλα τα γκρεμίζουν. Τα καίνε. Την αψίδα του Θριάμβου. Τις γέφυρες του Δούναβη. Τις πυραμίδες της Αιγύπτου. Την καπέλα Σιξτίνα. Το άγαλμα της Ελευθερίας. Το μνημείο του Ολοκαυτώματος. Το Βρετανικό Μουσείο. Το Εθνικό Θέατρο. Το Θορυκτό Αβέρος. Το Ναό του Ολυμπίου Διός. Την Παναγία των Παρισίων, τα δάση του Αμαζονίου, το Πόρχες, το Παπαδιαμάντη, όλα! Μόνο ο σταθμός της Νάσα έμεινε. Thank you.
Αγαλμάτιο μικρού αγοριού με σκύλο. Ιδόλιο νέο μεσοσύμβιο. Πρωτομή ηλικιωμένου άντρα που χαμογελά. Μαρμάρινο ανάγλυφο γυναίκας με τρία παιδιά. Κόρη χαρούμενη. Κούρος ευγενής. Ιδόλιο χτυπημένης κόρης. Νεκρός έφηβος. Επιτύμβια στήλη του φιλιού, της αγκαλιάς, του θάρρους. Επιτύμβια στήλη της μοναξιάς. Εμένα με ξέχασε. Είσαστε χιλιάδες. Ποια είσαι? Δεν με θυμάσαι. Ποια είσαι? Ποιοι είσαστε? Ο φόβος πέρασε. Τα μνημεία δεν κινδυνεύουν πια. Ο κίνδυνος πέρασε. Τα αποκαλύπτουμε. Βρίσκουμε κι άλλα αγάλματα. Πιο πολλά. Λες και τα αγάλματα έφτιαξαν κι άλλα αγάλματα. Τα γέννησαν. Τα μεγάλωσαν. Φτιάξαν άλλα αγάλματα. Πολύχρωμα. Καφέ. Πράσινα, κίτρινα. Διαφορετικά. Κάπως παραμορφωμένα. Ασύμετρα. Λες και τα αγάλματα γέννησαν κι άλλα αγάλματα. Όπως μας θυμόντουσαν. Όπως θυμόντουσαν τους ανθρώπους. Παραμορφωμένους. Αδίστακτους. Βίαιους. Άπλιστους. Τρυφερούς. Αστείους. Αγενείς. Ματαιόδοξους. Ευγενείς. Θαραλέους. Αλλάξαμε. Ποιοι? Εμείς. Γίναμε αγάλματα χρωματιστά. Είναι ώρα. Τα αγάλματα να γυρίσουν στα μουσεία. Κι αυτά? Από αυτά κάθε φορά γεννιέται και κάτι άλλο. Και μετά κάτι άλλο. Και μετά κάτι άλλο. Εμείς είμαστε τα αγάλματα του μέλλοντος. Καλά όλα αυτά. Αλλά εγώ θέλω να χορέψω. Να χορέψω. Όλα στο σύμπαν χορεύουν, όλα έχουν ρυθμό. Υπάρχει κάποιος που να θέλει να χορέψει μαζί μου.